πάνε σε μια οργανωμένη επίθεση. Κερδίζει όμως η ΑΕΚ και ο Ρουπουνάκης κάνει μεγάλο άνοιγμα για το Σόσα που φεύγει στην κόντρα, πάει στο τέτα-τέτ, μπαίνει στην περιοχή, πλασάρει και κάνει μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ. Μόλις το δεύτερο λεπτό η ΑΕΚ που στη μεσαία γραμμή, εκεί όπου οι της ΑΕΚ θα κερδίσουν και προσπαθούν να βγουν τώρα μπροστά γρήγορα, υπάρχει το τράβηγμα. Θα αφήσει το παιχνίδι ο διαιτητής, τέτα-τέτ, πλασάρει από τον Σόσα. Ο Σόσα είναι. Ενώ η ΑΕΚ ζητάει να γυρίσει πάση πίσω στην